Το λόγο Δήμαρχος. Θέλω να μου πείτε το ποινικό αδίκημα ποιο είναι και ποιος είναι ο δόλος πάνω σε αυτό που ζητάτε, κύριε Ζερβέ. Γιατί θα ζητήσω στη δικιά μου παράταξη να μην ψηφίσει, να το ψηφίσετε, γιατί αυτό θα φτάσει μέχρι το τέλος. Αυτό θα φτάσει μέχρι το τέλος. Απαντήσω. Λέω, ποιο είναι το ποινικό μου αδίκημα όταν βάζω μια υπογραφή για ένα χαρτί και ποιος είναι ο δόλος μου. Θέλω να το ξέρω και να το πείτε. Να το πείτε στο μικρόφωνο. Ναι. Σας ευχαριστώ πολύ. Να απαντήσω, έχω τον λόγο. Ολοκληρώσατε, Δήμαρχε. Ναι. Έχω τον λόγο. Ναι, κύριε Θα απαντήσω στο Δημαρχό, αλλά πρώτα απ' όλα άρθρο 4, διαδικασία αδειοδότησης, παράγραφος 2. Ο φάκελος της αίτησης με τα απαιτούμενα δικαιολογητικά υποβάλλεται στον οικείο ΟΤΑ Α και Β βαθμού στα διοικητικά όρια του οποίου υπάγεται το σημείο υδρολειψίας κατ' εφαρμογή του νόμου 3852 του 2010. Όπως τροποποιήθηκε και ισχύει, όπου διενεργείται τυπικός έλεγχος προκειμένου να διαπιστωθεί η πληρότητα του φακέλου της αίτησης και η ακρίβεια των στοιχείων που αναφέρονται σε αυτή. Και να απαντήσω και στον Δήμαρχο τώρα. Εγώ είπα ότι είναι επιζήμιος για τον Δήμο. Το αν υπήρξε δόλος ή Είπατε αφέλεια. να ψάξουμε αν υπάρχουν ποινικές ευθύνες να αναζητηθούν και Ναι, σας ναι. ρωτάω δύο ερωτήσεις. Να αναζητηθούν, Ποιο είναι είπα. το ποινικό αδίκημα και ποιος Δεν είναι ο διέκοψα δόλος. κανέναν. Λίγο ησυχία. Δεν διέκοψα κανέναν. Έγινε Κοιτάξτε. διευκρίνηση από τον Δήμαρχο. Συγκεκριμένα πράγματα. Ορίστε, κύριε Ακούστε να Ζερβέ. δείτε. Εγώ δεν είμαι δικαστήριο. Είπα να διερευνηθούν. Ήτανε σαφές. Ρωτάω και πάλι ποιο είναι το ποινικό αδίκημα και ποιος είναι ο Κύριε δόλος. Δήμαρχε, συγγνώμη. Το κύριε έχω Δήμαρχε. πει 3 φορές. Ορίστε, κύριε Ζερβέ. Είπα ότι ένα λάθος και ένας άνθρωπος μπορεί να είναι επιζήμιος είτε από αφέλεια, όπως είπε λάθος μου, είτε από δόλιο. Δεν μπορώ να το κρίνω εγώ αυτό. Το είπα 3-4 φορές, δεν θυμάμαι πόσες. Όταν κάποιος πλήττει τα συμφέροντα του Δήμου, σύμφωνα με αυτά που είπε ο Δήμαρχος στην εισήγησή του, νομίζω ότι πρέπει να διερευνηθούν περαιτέρω ευθύνες. Ξέρετε κάτι, ένα αδίκημα αν έχει τελεστεί, μπορεί να είναι και από αμέλεια. Νομίζω δεν χρειάζεται κάποιος να είναι νομικός για να το είναι ξεκάθαρο αυτό. Εγώ δεν είμαι δικαστής. Εγώ εδώ κάνω πολιτική. Έβαλα 2 ενδεχόμενα. Και ούτε μπορώ να αποφασίσω, το έχω πει ρητά.